Θα ήθελα στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω όλες και όλους σας για την παρουσία σας εδώ, αλλά ιδιαίτερα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Διευθυντή του Μεταπτυχιακού κ. Πάλιο, καθώς και την Διοικούσα Επιτροπή του για την πρωτοβουλία της διοργάνωσης αυτής της εκδήλωσης. Το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών του ΕΚΠΑ, με την πολυετή ιστορία και εμπειρία του, έχει διαδραματίσει και συνεχίζει να διαδραματίζει κεντρικό ρόλο στην παραγωγή οικονομικής γνώσης μέσω της διδασκαλίας, του ερευνητικού του έργου, αλλά και της συμμετοχής του στα δημόσια οικονομικά δρόμενα. Μάλιστα, μετά τις τελευταίες αναβαθμίσεις του, έχει πρικιστεί με μια ποικιλία νέων ερευνητικών και διδακτικών πεδίων, καλύπτοντας όλους τους τομείς της οικονομικής επιστήμης, καθώς και των συναφών πεδίων, όπως μικροοικονομία, μακροοικονομία, πολιτική οικονομία, χρηματοοικονομικά, οικονομετρία, διοίκηση, μαθηματικά, στατιστική, πληροφορική κλπ. Στα πλαίσια αυτής της συνεχούς βελτίωσής του, το Τμήμα Οικονομικών Επιστημών έχει δημιουργήσει ένα σημαντικό αριθμό μεταπτυχιακών προγραμμάτων, περίπου 12 και αναμένονται άλλα, που καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα γνωστικών πεδίων από τη θεωρητική οικονομία και τα χρηματοοικονομικά έως τη διοίκηση και την οικονομική πληροφορική. Μέσω των προγραμμάτων του αυτών, αλλά και του διδακτορικού του προγράμματος, το τμήμα μεταδίδει γνώσεις από τις νεότερες εξελίξεις της οικονομικής επιστήμης και τις εφαρμογές της, με τις οποίες βρίσκεται βέβαια σε συνεχή επαφή. Μέσα μάλιστα από αυτή την καθημερινή τριβή προέκυψε και η ιδέα της σημερινής ημερίδας και η υλοποίησή της. Το σύγχρονο επιχειρηματικό τοπίο φαίνεται να αντιμετωπίζει, κατά τη γνώμη μου, ιδιάζουσες προκλήσεις, μερικές από τις οποίες εξαιρετικά καινοφανείς. Χαρακτηριστικά μπορούμε να πούμε την τεχνητή νοημοσύνη, που ήδη έχει μπει στη ζωή μας, αλλά και την ευρεία εφαρμογή της ρομποτικής που έρχεται σύντομα, την απόλυτη εξειδίκευση της επιστήμης που μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια της ουσίας των επιστημονικών ερωτημάτων και στον κατακαιρματισμό της γνώσης, ώστε να μην μπορεί να γίνει εφαρμόσιμη. Έχουμε ένα ειδικό οικονομικό παγκόσμιο περιβάλλον με ειδικά προβλήματα, όπως αυτό του υπερπληθυσμού αλλά και της φτώχειας. Τις νέες παγκόσμιες πολιτικές συνθήκες, με την άνοδο του εθνικισμού σε διάφορα μέρη, τη μετανάστευση και κυρίως το ενεργειακό και περιβαλλοντολογικό ζήτημα που εξελίσσονται ραγδαία. Ευελπιστώντας λοιπόν ότι η σημερινή συνάντησή μας θα εξετάσει διεξοδικά αυτά τα ζητήματα, φωτίζοντάς τα από πολλές απόψεις, με ιδιαίτερη χαρά, χαιρετώ εκ μέρους του Τμήματος Οικονομικών Επιστημών του ΕΚΠΑ την ημερίδα και εύχομαι καλή επιτυχία στο έργο της. Ευχαριστώ πολύ.